Έλα. Έλα κι άλλο. Έλα. Έχεις ένα μέτρο. Εδώ είσαι. Ορίστε που καταντήσαμε. Όχι, θα μας δουλέψει εμάς ο κύριος Σμάκης. Εμάς μας λένε μαυροτσούκαλους. Εγώ μπορώ να φύγω που με λένε Τσικδέμογλου. Όχι, να κάτσε εδώ, στη δουλειά σου. Ναι, εδώ είναι η μητέρα των μαχών. Έλα σου πω κάτι. Έλα εδώ. Εδώ είναι σίγουρα πέρασμα. Εδώ φοβερό πέρασμα, χαμός, δεν βλέπεις. Στο Μάκη πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 2 και το αναψυκτικό δώρο. Αυτό είναι από τα δικά μας τα σάντουιτς που φτιάξαμε το πρωί. Λοιπόν, σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 2. Σιγά ρε, μη χαρίσουμε και την καντίνα. Τα αφεντικό τρελάθηκε! Πληρώνετε ένα σάντουιτς και παίρνετε 3! Σε εμάς πληρώνετε ένα σάντουιτς, παίρνετε 4 και το Τσικδέμογλου! Φάτε τώρα και πληρώστε το Δεκέμβρη άτοκα και με δόσεις! Κολώσαμε κοτούλες! Γαύρι, ρουφιάνι, κοτόπουλα νεκράνι! Τι είπες, Μάκη? Αλλαξοπίστησες μωρή κρυφοπράσινη χαμούρα! Εδώ είναι ο τάφος σου. Εμένα με λένε Τσικδέμογλου. Απάνω του!